Για σήμερα θα φτιάξουμε ένα Honda GLX. Δεν έχει τίποτα. Βάλαμε για αρχή, αλλά δεν βγάλαμε το βίντεο. Δεν ξεκινήσαμε βίντεο. Βάλαμε και άλλο κρίσταλο πίσω. Και βάλαμε ένα φανάρι μπροστά. Κανονικό, γιατί είχε το μαύρο που ήταν βαμμένο με σπρέι. Κάποια στιγμή θα αλλάξουμε και σέλα, δεν μας την έχουν φέρει. Τώρα θα φτιάξουμε τα φρένα, θα φτιάξουμε την εξάτμιση και μετά θα παλέψουμε μπας και πάρει μπροστά. Γιατί το μηχανάκι ήταν αραγμένο πάρα πολύ καιρό. Μισό να το δείτε και από την άλλη πλευρά. Εδώ βλέπετε παιδιά, ήταν πάρα πολύ καιρό αραγμένο. Από εδώ η τσάλη και ξεκινάμε. Εδώ παιδιά, θα το βάλουμε εδώ τώρα. Καστανίτσα. Και βιδώνουμε κόντρα για τα φρένα. Εδώ παιδιά, όπως βλέπουμε, σφίγγουμε καλά γιατί είναι κόντρα για τα φρένα. Δεν είναι να παίζουμε με αυτά. Παιδιά, ξεκίνησα μια καριέρα τώρα. Πάω πρώτη γυμνασίου, αλλά θέλω να ασχολούμαι με μηχανάκια. Εχθές είχα κι άλλα μηχανάκια, αλλά δεν μπορούσα να βγάλω βίντεο που να τα φτιάχνω. Οπότε θα βγάλουμε σήμερα. Βάλαμε κόντρα τώρα. Βάλαμε κόντρα. Μετά θα φτιάξουμε μαζί με τη ντίζα, εδώ το σιδεράκι, τα φρένα πίσω. Και να μας φέρουν το ελαττήριο από εδώ. Έχουμε και το παλιό σίδερο να βγάλουμε τη βίδα. Εδώ. Τώρα θα βάλουμε την εξάτμιση κάτω στην κεφαλή γιατί δεν μπαίνει εύκολα. Και θα... Παιδιά, βρήκαμε δύο βίδουλες. Η μία δεν ξέρω αν θα κάνει. Παιδιά, εδώ το τελικό αποτέλεσμα από την εξάτμιση Motorsport. Όπως το είπαμε και πριν, βάλαμε την εξάτμιση. Πάμε για ηλεκτρικά τώρα. Παιδιά, εδώ θα βάλουμε το τώρα. Δεν έχουμε πάρει ακόμα κάμερα. Γιατί υπάρχει ένας λόγος, τώρα καταλαβαίνετε. Τώρα πρέπει να περάσουμε, μάλλον να βγάλουμε εδώ καλώδια πολλαπλασιαστή. Να κάνουμε λίγο κενό, λίγο, δεν θα χρειαστεί πολύ. Μισό λεπτό. Θα κάνουμε το εξής τώρα. Περνάμε πολλαπλασιαστή και το κουμπώνουμε εδώ κάτω. Παίρνουμε το καλώδιο και το πάμε τέρμα εδώ. Βάλαμε, τον συνδέσαμε και σε λίγο δηλαδή τώρα θα φτιάξουμε ό,τι άλλο έχει απ' έξω. Να φτιάξουμε και το καρμπιλατέρ και μετά θα παλέψουμε να το βάλουμε μπροστά παιδιά. Εδώ το GLX. Φαίνεται ότι έχει ξεβαφτεί, δηλαδή έχει, πώς να το εξηγήσω, βενζίνα πάνω στο χρώμα. Και θα φτιάξουμε γενικά ό,τι χρειάζεται για σήμερα και θα παλέψουμε να το βάλουμε μπροστά. Άμα δεν πάρει θα δούμε. Γεια σας. Παιδιά, μόλις ανοίξαμε το καρμπιλατέρ και από ό,τι βλέπουμε έχει όλα αυτά μέσα. Και κοιτάξτε εδώ παιδιά, υπάρχει μόνο αυτό το καρμπιλατέρ που έχουμε τώρα. Παιδιά, δεν το πιστεύω ότι έχει εδώ μέσα. Να το βάλω μπροστά λογικά άμα πάρει μπροστά. Και θα δούμε. Παιδιά, το φτιάξαμε, είναι έτοιμο, δουλεύει. Το μόνο που θέλουμε τώρα είναι να μας φέρουν μία ντίζα γκαζιού και ένα ελαττήριο για πίσω για τη ντίζα, όπως τη λένε,
αυτή τη βέργα που είναι για να πατάς το φρένο, το ποδόφρενο. Και κάτι από εκεί πίσω, μόνο αυτά. Εμείς το βάλαμε μπροστά τώρα, αλλά δεν μπόρεσαμε να τραβήξουμε βίντεο. Είμαι μόνος ή δεν θα μπορούσα να τραβήξω βίντεο και να πατάω και να το βάλω και μπροστά. Πήρε κανονικά μπροστά, από ό,τι βλέπουμε.